Λοιπόν, είναι σημαντικό, συνεχίζω τη συζήτηση πάνω στη φάση. Και απλά για να ολοκληρώσω κάτι που ξέρετε, έχουμε πει ότι η φάση είναι τίποτε άλλο από το θ που εν τούτο. Μάθαμε το πέρσι, έγραψα το πέμπτη. Όχι, έστω έτσι, σκήμια. Λοιπόν, και έχουμε πει ότι πρέπει να σεράτ. Γιατί το έγραψα μόνο του, γιατί είναι σημαντικό. Έχει γραφική παράσταση τούτη, η φάση. Και άμα μας δοκούν την φάση ως προς τον χρόνο, ίσως περιμένετε από πέρσι, η μορφή της να είναι μια ώρα ξεκινά πάνω, μην ξεκινά από το 0, μια ευθεία γραμμή. Και όμως θέλω να ξέρετε είναι ότι που ξεκινά είναι το θ 0. Και η κλίση να πρέπει να πιάνετε δύο σημεία, να ευκεί δελτα θ δια δέλτα ταφ, που είναι το μέρα. Άρα όταν δουλεύουμε ταλαντώσεις και εδώ που μας τη γραφική παράσταση, τότε εσείς με την κλίση μπορείτε να βρείτε το ωμέγα. Ωραία. Έχει και η θέση χρόνου γραφική παράσταση. Και γενικά οι ταλαντώσεις έχουν πολλές γραφικές παραστάσεις. Νομίζω δεν έχετε ξανασχεδιάσει στη φυσική τουλάχιστον τις γραφικές. Σίγουρα το έχετε κάνει στα μαθηματικά. Η γραφική που είχαμε γράψει πριν είναι εξίσωση τούτη. Ψ ψ μηδέν, είναι οι μητονοειδές. Μέρα ταφ, ψ θ μηδέν. Θέλουμε να κάνουμε τη γραφική του ψ ως προς το χρόνο. Να εγώ να σας δω κάποια στοιχεία. Ξέρουμε την ταλάντωση μας ότι υπάρχει αλλαγή στο άκρο της κάθε ταυτέ. Το είχαμε δει στην πράξη. Ένα σώμα που ξεκινά να ταλαντώνεται, φτάνει στην άκρη σε ταυτέ. Μετά στα άλλα ταυτέ. Φτάνει ξανά στο κέντρο. Μετά στα άλλα ταυτέ. Φτάνει στην άλλη άκρη. Μετά στα άλλα ταυτέ. Ξαναεπιστρέφει πίσω στην αρχή. Άρα περιμένω ότι η χρόνη ανά ταυτέ σημαντική. Και είναι. Όποτε έχετε να κάνετε ταλάντωση, η πρώτη σας δουλειά θα είναι η βαθμολόγηση των αξώνων ανά ταυτέ. Να βάλετε το 0, να απολογίζετε πόσο είναι το ταυτέ και το σχεδιάζετε. Μετά να κάνετε ταυτέ συν ταυτέ, να μου δώσει δύο ταυτέ. Όταν το απλοποιήσεις είναι τα δεύτερα, λαγότερες. Μετά τρία ταυτέ. Και μετά τα. Ως δάμε έχω μια περίοδο. Να σας λέει η άσκηση πόσες περιόδους να ζωγραφίσεις. Ωραία. Πώς θα το κάνουμε τώρα. Η δουλειά μας είναι να βρούμε τα ψη σε σχέση με το χρόνο. Οι χρόνοι μας φαίνονται από τη γραφική παράσταση. Ο πρώτος είναι ένα 0, ο άλλος είναι ένα ταυτέ. Ενώ έχεις αριθμό για το πράγμα. Αριθμό. Ο άλλος είναι ένα το 2 ταυτέ. Είναι το ταφ δεύτερα, δηλαδή ο σπαθμός με το πίσω. Δεν να χρειάζεστε παραπάνω από δύο σημεία, αλλά whatever. Ας τα κάνουμε για πρώτη φορά. Ωραία. Πριν να καταφέρεις εσύ να υπολογίσεις, δηλαδή εσύ να βάσεις την υπολογιστική σου, να γράψεις την εξίσωση τούτη, να βάλεις το ψ0 με τη σου ένα σταθερός αριθμός, μπορεί να είναι 5,
Το ωμέγα να το έχεις έβρι, και τούτο σταθερά στο πρόβλημα. Το τάφ είναι η μεταβλητή σου, η σημαντική μεταβλητή σου, εν τούτον που να αλλάσεις την πρώτη φορά να βάλεις 0, την δεύτερη φορά να βάλεις τα τέταρτα, την τρίτη φορά να βάλεις 2 τα τέταρτα και πάει λέγοντας. Το θ μηδέν είναι σταθερά. Άρα, στην εξίσωση σου έχεις τρεις σταθερές και μια μεταβλητή. Αλλάσεις τις μεταβλητές και αν τις τιμές για το ψ, βάλεις πάνω τα σημεία σου και ευκαινεί η γραφική. Και δεν μπορώ να το αγνοήσω ότι είναι ημιτονοητή η συμμετοχή της, εννοείται. Αλλά στην περίπτωση είναι απλή, όπου η αρχική φάση είναι 0. Τι σημαίνει η αρχική φάση είναι 0, το είχα συζητήσει λίγο πριν, εδώ δάμε η τρίτη περίπτωση. Σημαίνει στην ταλάντωση μου το σώμα ξεκινά που το 0 και πάει πάνω. Οπότε, όταν έχεις έτσι πρόβλημα, την ώρα που να έρθεις να βάλεις πάνω στην εξίσωση το τάφισο με 0, φαίνεται ήδη, το ψ πρέπει να βγει 0. Έτσι ώστε το σώμα να ξεκινήσει το πρώτο σημείο να είναι το 0-0. Μετά, να χαζιευκεί το ψ 0. Είπα του δώσε ένα αριθμό, μπορεί να είναι 5, μπορεί να είναι 10, whatever. Άρα στο ταυτέ να έχω σημείο στο ψ 0. Μετά να βγει 0 πάλι, μετά να βγει πλήψη 0 και μετά 0. Και η μορφή της είναι μηδενοειδής. Με μολύβι πάντα στις Παγκύπριες, να ισορρευτείτε την εντάξει και μετά κάνουμε εδώ πάνω με πένα, αν θέλετε. Αυτή είναι η γραφική θέση χρόνου. Πρέπει να ξέρετε να φτιάξετε την γραφική, αλλά πρέπει να ξέρετε γιατί την θυκευάζετε. Τι εννοώ. Να κάνουμε ασκήσεις, αλλά άμα μου δώσει τη γραφική και έχει νούμερα, πρέπει να αναγνωρίζω ότι το ψήμι δεν είναι να μένει κάτω. Ναι, είναι η ίδια με το ημιτόνο. Ναι, μην το νοείδες. Απλά ξέρεις τι, αν έχεις αρχική φάση ρε φίλε, αν έχεις θήτα 0, τότε να έχεις πρόβλημα, γιατί δεν θα ξεκινήσει που το 0 η ταλάντωση. Αν δεις πάνω τέτοια που έκανα, π.χ. αν είμαι δαμέ, αν έχω αρχική φάση 90 μοίρες, το σώμα είναι να ξεκινήσει που δεν είναι ψηλά. Έτσι μπακαλίσιμα, η γραφική παράσταση δαμέ, έχει να ήταν έτσι. Να ξεκινάμε από πάνω και να τελειώνει πάνω. Ανάλογα με το που ξεκινάς, βασικά ανάλογα με το που είναι η αρχική φάση, που θα με ξεκινάς. Να κάνουμε πολλές ασκήσεις, να το δείτε πώς πάνε τα πράγματα. Όμως η γενική θεωρία είναι να μπορείς να φτιάξεις τις γραφικές με πίνακα. Όταν αποκτήσετε αρκετή εμπειρία, θα μπορείτε να την φτιάξετε η γραφική μόνο και μόνο με την αρχική φάση. Πώς? Για να ξέρεις πώς θα ξεκινά το σώμα να ταλαντώνεται, τότε δεν έχει και ολογιό, πρέπει να είναι μητονοειδές. Αν ξέρω ότι πρέπει να ξεκινήσει που πάνω να ταλαντώνεται, πρέπει να πάει κάτω. Πάνω, είναι μητονοειδής. Αν ξέρω ότι ξεκινά από κάτω, την ταλάντωση, να πρέπει να πάει πάνω και μετά κάτω και πάει ανάλογα. Οπότε, η αρχική φάση στο μέλλον, όταν αποκτήσουμε την εμπειρία, να είναι αρκετή για να φτιάξουμε ολόκληρη την γραφική παράσταση. Όμως προς το παρόν, θα δούμε το πινακούι με σημεία έτσι που το κάνουμε και το βιβλίο.